Η νέα μονή Κιμήσεως Θεοτόκου Ταλαντίου βρίσκεται δυτικά του Αραχνέου. Το Αραχναίο είναι ένα από τα πιο απομονωμένα χωριά της Αργολίδας σε απόσταση 30 χιλιόμετρων από τον Ναύπλιο. Η παλιά ονομασία του χωριού ήταν Χέλη. Βρίσκεται απομονωμένο από όλο τον άλλο νομό και δεν έχει επικοινωνία ούτε οπτική με άλλο χωριό. Στο κέντρο της εσωτερικής αυλής της μονής είναι κτισμένος ο ιερός ναός της Κιμήσεως της Θεοτόκου. Ο καινούριος ναός της μονής είναι μονόκλητος και σταυρεπίστεγος. Διατηρείται καλά εξωτερικά και είναι κτισμένος επί τουρκοκρατίας.